Την δεκαετία του 90 που σπούδαζα ιατρική, μάθανα από τα βιβλία ότι στο 95% των ανθρώπων που πάσχουν από υπέρταση δεν μπορεί να εξηγηθεί ο λόγος που εμφανίζεται. Είναι αυτό που λέμε στην ιατρική ιδιοπαθής. Έχουν περάσει σχεδόν 25 χρόνια από τότε που διάβασα αυτή την πρόταση και ενώ στην ιατρική έχουν γίνει καταπληκτικές ανακαλύψεις και η γνώση έχει διπλασιαστεί ή και τριπλασιαστεί, ακόμα και σήμερα λέμε ότι το 95% των ανθρώπων που πάσχουν από υπέρταση δεν μπορούμε να εξηγήσουμε πού οφείλεται. Γιατί οι γνώσεις μας είναι τόσο περιορισμένες? Δουλεύοντας στη συνέχεια στο νοσοκομείο, στα εξωτερικά ιατρεία της παθολογικής κλινικής, συχνά, ίσως πάρα πολύ συχνά, βοηθούσα στην αντιμετώπιση της υπέρτασης σε ασθενείς που επισκέπτονταν το νοσοκομείο μας. Αυτό που παρατήρησα τότε ήταν ότι η πιθανότητα να εμφανίσει κάποιος αυξημένη αρτηριακή πίεση αυξάνεται με τα χρόνια. Σύντομα συμπέρανα, όπως και οι περισσότεροι γιατροί στον κόσμο, ότι η αρτηριακή πίεση σε κάποιους ανθρώπους απλά αυξάνεται με τα χρόνια και το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να παίρνουμε χάπια για να το εμποδίσουμε. Μάλιστα, σύμφωνα με τις τελευταίες έρευνες του CDC, υπολογίζεται ότι σχεδόν οι μισοί ενήλικες πάσχουν από υπέρταση. Έτσι λοιπόν ένιωσα μεγάλη έκπληξη όταν ανακάλυψα ότι υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που δεν αυξάνει η αρτηριακή τους πίεση όπως περνάνε τα χρόνια. Έμαθα για έναν πληθυσμό που η πιθανότητα να πάσχει κάποιος από αυξημένη αρτηριακή πίεση είναι 2,9%. Η διαφορά ανάμεσα στο 50% της Ευρώπης και της Αμερικής και του 2,9% αυτού του πληθυσμού είναι τόσο μεγάλη που απαιτεί εξήγηση. Ας δούμε πρώτα ποιος είναι αυτός ο πληθυσμός που η πιθανότητα να έχει κάποιος υπέρταση είναι πάρα πολύ μικρή και δεν αυξάνει όσο περνούν τα χρόνια. Πρόκειται για ηθαγενείς που ζουν στη Βολιβία και ονομάζονται Τσιμάνε. Στη γραφική παράσταση που εμφανίζεται αυτή τη στιγμή στην οθόνη σας, εμφανίζεται στα αριστερά η αύξηση της αρτηριακής πίεσης που εμφανίζεται με τα χρόνια στην Αμερική. Βλέπουμε ότι όσο αυξάνεται η ηλικία, τόσο αυξάνεται και η αρτηριακή πίεση. Στα δεξιά εμφανίζεται πώς εξελίσσεται κατά μέσο όρο η αρτηριακή πίεση στους Τσιμάνε. Σε αυτή την περίπτωση βλέπουμε ότι η γραμμή ανεβαίνει πάρα πολύ πιο αργά από ό,τι στο διάγραμμα στα αριστερά. Είναι λοιπόν ξεκάθαρο ότι η αύξηση της αρτηριακής πίεσης δεν είναι αναπόφευκτη όσο αυξάνεται η ηλικία. Μπορεί να αποφευχθεί. Μάλιστα, οι συγγραφείς στις μελέτες μπαίνουν στον κόπο και να ερμηνεύσουν τον λόγο που η αρτηριακή πίεση των Τσιμάνε δεν αυξάνεται όσο αυξάνουν τα χρόνια και την αποδίδουν στη σωστή διατροφή, το χαμηλό σωματικό βάρος και τη συστηματική δραστηριότητα. Άρα, αν αυτό που εκτιμούν οι ερευνητές της μελέτης είναι σωστό, τότε δεν χρειαζόμαστε να έχουμε ούτε τα γονίδια των Τσιμάνε, ούτε να φτάσουμε μέχρι τη Βολιβία για να προστατευτούμε από την υπέρταση. Όλα αυτά μπορούμε να τα κάνουμε εδώ, στο σπίτι μας, χωρίς να μετακινηθούμε μέτρο. Το μόνο που χρειάζεται είναι να εξασφαλίσουμε μια υγιεινή διατροφή που φροντίζει το βάρος μας να είναι χαμηλό και να υιοθετήσουμε τη συστηματική άσκηση. Αν αυτός είναι ο τρόπος να προστατευτούμε από την αυξημένη αρτηριακή πίεση, τότε η υπέρταση δεν είναι ιδιοπαθής. Είναι αποτέλεσμα του κακού τρόπου ζωής. Η αρτηριακή πίεση δεν αυξάνεται με τα χρόνια γιατί αυξάνεται η ηλικία μας, αλλά γιατί αδυνατούμε να φροντίσουμε την υγεία μας με σωστή διατροφή, διατήρηση του βάρους χαμηλά και συστηματική σωματική άσκηση. Άρα λοιπόν ο όρος ιδιοπαθής δεν είναι σωστός. Ξέρουμε γιατί εμφανίζεται η υπέρταση. Και τώρα που το ξέρουμε, καλό είναι να λάβουμε τα μέτρα που απαιτείται ώστε να προστατεύσουμε την υγεία μας. Αν φτάσατε μέχρι εδώ, φαίνεται το θέμα της υπέρτασης σας απασχολεί ιδιαίτερα. Τότε πρέπει οπωσδήποτε να δείτε το βίντεο που εμφανίζεται αυτή τη στιγμή δεξιά μου, που εξηγώ ένα φυσικό τρόπο να μειώσετε την αρτηριακή πίεση, ακόμα και σε άτομα που έχουν εγκατεστημένη υπέρταση, καταναλώντας μια μαγική υπερτροφή, το λιναρόσπορο. Πατήστε λοιπόν το βίντεο που εμφανίζεται στα δεξιά μου για να μάθετε περισσότερα. Ευχαριστώ πολύ.